σας, με λένε Τόλι και είμαι 6 χρονών. Σήμερα θα παίζουμε καρχαριάκια με Hot Wheels. Hot Wheel είναι. Ναι. Και τι, πώς παίζεται αυτό? Γύρισε το λίγο να το βλέπουμε, γιατί δεν το βλέπουμε. Να. Α, Αυτό είναι το φίδι, αυτό είναι τέλειο Hot Wheels. Και τέλειο αυτοκινητάκι είναι. α, Ναι. ωραίο. Για άνοιξε το. Κοίτα πόσα έχει αυτά. Hot Wheels κι άλλο. Αυτό το φίδι. Αυτός ο χαρχαλίας θα τους πιάνει. Wow. Α, ωραίο είναι. Θέλω να χωράει στο τραπέζι κι άλλο. Για πες και τι. Νομίζω Α, φτιάχνεις αυτό δρόμος τώρα. Ναι, νομίζω αυτό έτσι. Αυτό πρέπει να είναι του πικ. Αυτό νομίζω. Τόλι. Τι. Για πες το, να καταλαβαίνουν τα παιδάκια. Φτιάχνεις δρόμο τώρα, έτσι. Ναι. Φτιάχνω δρόμο για Hot Wheels. Α, μπράβο. Για να δούμε και το καρχαριάκι. Θα τρώω αυτά τα Hot Wheels. Τα τρώει ο καρχαριάκιας. Ναι. Πώς πρέπει να όμως. Το φτιάξες. Όχι. Δεν θέλει. Δεν φτιάχνετε. Θες βοήθεια? Α, το φτιάξες. Μα αυτό βγήκε, βλέπεις. Και δεν μου αρέσει ότι βγήκε. Να, και έβγαλα το αυτοκινητάκι μου. Να, το φόρεσα. Εντάξει, το φτιάξα. Να παίξω. Αυτό όμως καλό του πικ πρέπει να κάνουμε. Αυτή είναι η Αδιέξοδο. Όπα. Τον κοιτάζουμε. Πολύ. Θέλω πολύ έτσι να κάνει. Άμα με του βω. Έτσι του κάνω. Τι κάνει το αυτοκινητάκι? Να πολύ να μπει γιατί πατάω εγώ και του έκλεισαν δρόμο. Βλέπεις. Αυτό το άσπρο είναι του βώνει πάρα πολύ. Α, δεν το ανοίγει το δρόμο. Ναι. Α, κατάλαβα. Αστυνομική. Και μετά. Έτσι. Α, και κατεβαίνει κάτω. Ναι, Το έπιασε ο καρχαρίας. Τώρα φυλακή. Μπήκε. Και αυτός. Εδώ που μπαίνει, τι είναι εκεί, η θέση του? Ναι. Αυτή είναι η θέση πότε κάποιος τον τρώει και άμα... Πάει φυλακή, σαν φυλακή είναι. Ναι, γιατί τον έφαγε. Άμα σαν τον βγει από τον στόμα του, θα κάνω έτσι. Και σε χαλάει. Α, κατάλαβα. Και ο καρχαριάκιας γιατί δεν μιλάει, αυτός κανονικά δεν πρέπει να μιλάει. Α, βγάζει και ήχο, Θα σε πιάσω, Hot Wheels. Έχω πολλά εγώ Hot Wheels. Να πάρω Α, και... θα βάλεις και άλλα. Να. Αυτός τίποτα δεν βλέπει, μόνο από εδώ βλέπει. Αυτός... το να το βλέπω κι εγώ, Να πώς το. παίζεις. Α, ωραίο είναι. Αυτός δεν βλέπει τίποτα. Δεν βλέπω. Έτσι καλά. Και τι κάνει εκεί, κάνει γύρους. Ναι, εγώ τον κοιτάζω άμα μπορούν να μπει, άμα όχι. Αυτός δεν μπορεί να μπει. Γιατί αυτός δεν του βόλουν γιατί... Δεν του δίνουν τόλοι. Δεν του δίνουν γιατί. Λες γιατί. Γιατί? Γιατί δεν καταλαβαίνουν γιατί αυτός δεν βλέπει τίποτα, μόνο από εδώ βλέπει. Α, κατάλαβα. Θα περπατάει έτσι. Και αυτά είναι αυτοκινητάκια, Hot Wheel.
Ωραίος ο Καρχαριάκιας, Ναι, όμως κακός. Κακός. Τώρα πολύ. Ναι, κακός. Δεν σε βλέπω έτσι. Ναι. Πού είναι? Ουι. Να μπορεί. Δεν θέλει. Οπ. Χοπ. Αυτός δεν μπορεί. Όμως τώρα αυτός δεν θέλει. Μήπως κάποιος άλλος. Αυτός μπορεί. Τι δεν φεύγει. Μήπως από πάνω πρέπει να πατήσεις. Ναι, από εκεί. Όχι. Κάπως πρέπει. Για πάρ' το χέρι σου. Πρέπει εγώ με δύναμη. Α, κατάλαβα. Α, δεν μπορώ. Όμως και δεν με χαλάσεις. Μη στο χαλάσω. Το ξύλο σου. Α, μήπως πρέπει να το πας πρώτα πίσω. Για κάτσε. Το πήγα πίσω. Μήπως πατάμε κάπου αλλού. Όχι. Εγώ είχα. Όμως να πετάγεται. Κατάλαβα. Σας ελευθερίζω. Τέλος. Τι πάλι βγήκαν. Και έπεσε κάτω. Ναι, το σκοπό. Καταλάβαμε Τόλι μου πώς δουλεύει. Ναι. Γεια σου Τόλι. Γεια. Άμα σας άρεσε, βάλτε μου like. Γεια. Γεια.